καλά, για το Κουκλέσι ας πούμε δεν δημιουργήθηκε καν η ανάλογη υποδομή. Οπότε λες κάποτε η πολιτεία θα σταθεί αρρωγός, αν και πολύ φοβούμαστε ότι δεν υδρώνει κανένας το αυτή. Όταν όμως η πολιτεία έχει δαπανίσει αρκετές χιλιάδες ευρώ για την δημιουργία άψογων αθλητικών εγκαταστάσεων, όπως συνέβη πριν από λίγους μήνες στην Κατσικά και οι οποίες βρίσκονται ασυντήρητες και εγκαταλελειμμένες, τότε πράγματι είναι να απορεί κανείς, αλλά και να αγανακτεί ο οποιοσδήποτε έχει σχέση με τον αθλητισμό και όχι μόνο. Η εικόνα που βλέπετε στις οθόνες σας είναι ο αδιάψευτος μάρτυρας των αθλητικών εγκαταστάσεων στο Κατσικά και νομίζουμε ότι ο Δήμος Παμβώτιδας πρέπει άμεσα να λάβει τα μέτρα του, ούτως ώστε όχι μόνο να μην πάνε χαμένα τα χιλιάδες ευρώ των φορολογούμενων πολιτών, αλλά να βρίσκονται σε άρεστη κατάσταση προς όφελος φυσικά της νεολαίας.